Ο Χρήστος Καλτσάς βρίσκεται κοντά μας. Προλαβαίνουμε, δεν προλαβαίνουμε να δούμε όλα όσα συμβαίνουν αυτή την εβδομάδα και ειδού τα αποτελέσματα λοιπόν. Χρήστο μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλή εβδομάδα. Τα προλαβαίνουμε όλα. Απλά εμείς θα κάνουμε τώρα μια μικρή σούμα γιατί ήδη τα δείξαμε τις 2-3 εκδηλώσεις από την εκπομπή. Λοιπόν, πάμε να πούμε. Δευτέρα και Τρίτη, 19 και 20 Μαΐου, έχουμε τον Ταρτούφο στο Κολοσσέο. Είναι οι τελευταίες παραστάσεις. Το πιο πολυπαιγμένο έργο του Μολιέρου και ο πάντα επίκαιρος Ταρτούφος, αυτή η διαχρονική κομμωδία, θα είναι για σήμερα και για αύριο στο Θέατρο Κολοσσέο, σε μια σκηνοθεσία του Στέργιου Σαραγιώτη και μετάφραση του Φώτου Σπύρου. Η τιμή του εισιτηρίου είναι στα 10 ευρώ. Παίζουν πολύ καλοί ηθοποιοί. Ο Δημήτρης Ελιάς, η Κλέρη Τσακύρη, ο Στέργιος Σαραγιώτης και πολλοί άλλοι ηθοποιοί. Σήμερα και αύριο στο Θέατρο Κολοσσέου, τελευταίες παραστάσεις 9 η ώρα. Προλαβαίνετε, ορίστε, επειδή γκρινιάζουμε τη Δευτέρα το βράδυ και πώς θα φύγει αυτή η Δευτέρα και τι θα κάνουμε το βράδυ. Να λοιπόν. Δίνουμε λύσεις για όλες τις μέρες. Λοιπόν, πάμε Τετάρτη 21 Μαΐου. Η παράσταση το 0 που είδαμε πριν λίγο τα παιδιά, να τα ευχηθούμε καλή επιτυχία στο Θέατρο Κολοσσέο. Εμείς απλά να πούμε ότι η τιμή του εισιτηρίου είναι στα 12 ευρώ. Ορίστε, δεν τα είπαμε αυτά, ούτε είπαμε ποιοι πρωταγωνιστούν εκτός από τους. Α, ναι. Για πες, για λέγε. Ναι, δεν έχω σημειώσει τα παιδιά όμως. Δεν πειράζει, σας τα αναφέρω εγώ εντάχει. Είναι ο Τάσος Μπαρνιαδάκης, η Αγγέλη Βαγιονά, ο Γιάννης Τσότσος, η Μαρία Σπαθοπούλου, ο Σταύρος Μπίλιος. Γιατί δεν τα είπαμε πριν, είδες. Τέλεια. Αλλά και να τα λέμε. Που αξίζει να πάτε να την παρακολουθήσετε, είδαμε και το τρέιλερ. Λοιπόν, επίσης Τετάρτη έχουμε τον Γιώργη Χριστοδούλου στο Ξέφωτο. Την Τετάρτη θα μας κάνει λαδιά, η Τετάρτη τι θα πρωτοκάνουμε, δεν ξέρω. Ναι. Έχουμε τρία καλά πράγματα. Ο Γιώργος Χριστοδούλου έρχεται κατευθείαν από τη Βαρκελόνη, γιατί εκεί μένει τα τελευταία χρόνια μόνιμα. Εκεί κάνει τις μουσικές του, παράγει τις μουσικές του πλέον, τα μουσικά του, τα τραγούδια του. Και θα έρθει αποκλειστικά για μία ημέρα στο Ξέφωτο να ακούσουμε ό,τι jazz swing επιλογές από την δισκογραφία του. Το Die For You που το έχει κάνει διασκευή και το παίζουμε συχνά εμείς οι διευθυντές στα μαγαζιά. Το Die For You και της Άννας Βύση πολλά τραγούδια. Έτσι. Και επίσης τον φλανέρ του, το αγαπημένο του CD από προηγούμενες δουλειές του. Και θα τον έχουμε και εδώ την Τετάρτη. Είσαι διαβασμένη και τα λες πάρα πολύ καλά. Η είσοδος είναι 10 ευρώ με ποτό. Μια πολύ καλή επιλογή για την Τετάρτη. Όπως φυσικά και η Ελένη Σαλικοπούλου με τον Κώστα Λιβαδά στο Love Casual Living, που τα είπατε πριν λίγο με τον Κώστα Λιβαδά. Οπότε δεν χρειάζεται να αναφέρω τίποτα άλλο εκτός από το ότι η είσοδος είναι στα 5 ευρώ και η τιμή ποτού είναι στα 5 ευρώ. Επίσης η ώρα είναι στις 9 η ώρα, ξεκινάει η παράσταση. Λοιπόν, πάμε Πέμπτη 22 Μαΐου. Έχουμε δύο παραστάσεις, δύο μουσικές παραστάσεις. Οι 48 ώρες στο Σαββόι και ο Διονύσης Σχοινάς στο ΣΑΡΚ. 48 ώρες στο συγκρότημα. Οι 48 ώρες στο συγκρότημα στο Σαββόι κάτω στην παραλία και ο Διονύσης Σχοινάς στο ΣΑΡΚ Μπαρ στην Καλαμαριά. Έχουμε δύο επιλογές μουσικές πολύ καλές. Επιστρέφει ο Διονύσης Σχοινάς. Επιστρέφει, νομίζω ότι θα επιστρέφει για πολύ καιρό ακόμα γιατί πάει πάρα πολύ καλά. Πάμε Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Λίγες ακόμα εκδηλώσεις να αναφέρουμε. Βλέπουμε την φωτογραφία. Είναι το πραξικόπημα στο Θέατρο Σοφούλη. Επίκαιρη παράσταση. Σκίζει λέει το πραξικόπημα. Πάει πάρα πολύ καλά. Πάει πάρα πολύ καλά. Να πούμε, πιστεύετε πως υπάρχει δημοκρατία, έχετε κρατάκια, κοιμάστε μπρούμητα. Πιστεύετε πως η ψήφο σας πιάνει τόπο. Αν ναι, είστε όλοι ψεκασμένοι. Αυτό είναι το σενάριο της ταινίας, ότι θα έρθουν να μας σώσουν οι σούπερ ήρωες, τα παιδιά που πρωταγωνιστούν, από τους ψεκασμούς που μας κάνουν να σκεφτόμαστε διάφορα άλλα πράγματα. Από τις 16 Μαΐου είναι παράσταση έως την 1η Ιουνίου στο Θέατρο Σοφούλη. Μια πολύ καλή παράσταση που παίζουν η Μαρία Λαυτσίδου, η Έστερ Σερεμέτη, Αζάρια και ο Μιχάλης Δαρνάκης. Τέλος, να συνοψίσω μερικές ακόμα εκδηλώσεις για Παρασκευή, Σάββατο και Κυριακή. Ο Βαλάντης στο Mother Club θα είναι κάθε Παρασκευή και Σάββατο κάτω στην παραλία. Ο Παύλος Παυλίδης στη Μαύρη Τρύπα. Βέβαια, είχε και πολύ ωραίο live και την προηγούμενη Παρασκευή ο Παύλος Παυλίδης. Θα είναι και αυτή την Παρασκευή για όσους δεν πρόλαβαν. Κάρας Ρόκος συνεχίζει κανονικά στο Πολιτεία. Ο Δήμος Αναστασιάδης θα είναι στο Love Casual Living το Σάββατο 24 Μαΐου. Ο Δημήτρης Μπάσης με την Άντια Μπουλέ στο Θέατρο Βεργίνα. Regency Casino, ναι. Έτσι. Το κτέλ Σάββατο και Κυριακή, αν θυμάμαι καλά, είναι οι τελευταίες παραστάσεις. Πήρανε και άλλη παράταση εκτός από την παράταση της παράτασης. Ναι. Τι λέτε, ρε παιδιά, μπράβο. Και οι Φώνισσες της Παπαδιαμάντη, και αυτές είναι οι τελευταίες παραστάσεις Τετάρτη με Σάββατο εδώ στην πόλη μας.